Η ιστορία δείχνει ότι μετά από πολέμους και κρίσεις, οι περισσότερες χώρες βιώνουν υψηλούς ρυθμούς ανάπτυξης. Η Γερμανία, η Ιαπωνία και πολλές άλλες χώρες αναπτύχθηκαν ραγδαία μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, όπως ακριβώς και η Ελλάδα μετά τον εμφύλιο. Η οικονομία της Χούντας δεν δημιουργήθηκε από το μηδέν. Κληρονόμησε μια ήδη δυνατή οικονομία και απλώς συνέχισε σε μια προϋπάρχουσα τάση ανάπτυξης. Πράγματι, οργανισμοί κατέγραφαν αριθμούς που δείχνουν μια ραγδαία οικονομική ανάπτυξη. Ωστόσο, αυτά τα στοιχεία βασίζονταν σε δεδομένα που παρήχε η ίδια η κυβέρνηση Παπαδόπουλου, η οποία ήλεγχε απόλυτα την πληροφόρηση Πριν τη Χούντα, ο μισθός του Πρωθυπουργού ήταν πενταπλάσιος σε σχέση με τον μέσο μισθό ενός απλού εργαζόμενου. Μετά το πραξικόπημα, η διαφορά αυτή διπλασιάστηκε, με τις συνολικές αποδοχές του Πρωθυπουργού να είναι 10 φορές υψηλότερες από τον μέσο μισθό. Μόλις 20 μέρες μετά το πραξικόπημα, η Χούντα αποφάσισε τον διπλασιασμό των αποδοχών του Πρωθυπουργού και των Υπουργών. Ο μισθός του Πρωθυπουργού αυξήθηκε από 23.600 δραχμές σε 30.000 δραχμές, ενώ με το επίδομα εξόδων παραστάσεων οι συνολικές αποδοχές του έφταναν τις 45.000 δραχμές. Παράλληλα, θεσπίστηκε και ημερήσια αποζημίωση 1.000 δραχμών για εκτός έδρας μετακινήσεις. Οι αποδοχές των υπουργών και υφυπουργών αυξήθηκαν από 22.400 δραχμές σε 25.000 δραχμές. Ωστόσο, με τα επιπλέον επιδόματα έφτασαν τις 35.000 δραχμές, ενώ για κάθε εκτός έδρας μετακίνηση λάβαναν 830 δραχμές ημερησίως. Από τις αρχές του 1968 η ΚΙΠ είχε πληροφορίες ότι σχεδιαζόταν απόπειρα δολοφονίας εναντίον του Γεωργίου Παπαδόπουλου. Εκείνη την περίοδο ο ίδιος διέμενε σε ένα τριάρι διαμέρισμα στο Νέο Ψυχικό, όπου πλήρωνε κανονικά ενοίκιο. Λόγω αυξημένων ανησυχιών για την ασφάλειά του, ο Αριστοτέλης Ωνάσης προσφέρθηκε να του παραχωρήσει την ιδιωτική του έπαυλη στο Λαγονήσι, καθώς θεωρούσε ότι πληρούσε καλύτερες προδιαγραφές ασφαλείας. Σύμφωνα με πληροφορίες, ο Ωνάσης πρότεινε να παραχωρηθεί δωρεάν, όμως ο Παπαδόπουλος αρνήθηκε και συμφωνήθηκε να καταβάλλεται ενίκιο 30.000 δραχμών ετησίως, το οποίο καλυπτόταν από την ΚΙΠ. Τα υπόλοιπα έξοδα τα κάλυπτε η ανώνυμη κτηματική εταιρεία Μικίνε του Ωνάση, που ανήκε στην έπαυλη. Το 1971 η σύμβαση της Ολυμπιακής υπέστη τροποποιήσεις που ωφελούσαν τον Ωνάση. Ο ίδιος κατάφερε τον Ιούνιο του 1972 να αποκτήσει 7 Boeing 720 συνολικής αξίας $20 εκατομμυρίων μέσω μίσθωσης αγοράς από μια offshore εταιρεία με έδρα τον Παναμά. Ένα από τα σημαντικότερα έργα που σχεδίαζε ο Ωνάσης ήταν το σχέδιο Ωμέγα. Επρόκειτο για μια σύμβαση που είχε υπογραφεί το 1970 για την κατασκευή τρίτου δηληστηρίου στην Πάχη Μεγάρων, με επένδυση ύψους $600 εκατομμύριων. Ωστόσο, τον Νοέμβριο του 1971 η Χούντα ακύρωσε τη συμφωνία με κοινή συνένεση. Παρότι η κυβέρνηση δεν είχε καμία συμβατική υποχρέωση να αποζημιώσει τον Ωνάση, του κατέβαλε $7 εκατομμύρια ως αποζημίωση. Η σχέση του Ωνάση με τον Παπαδόπουλο υπήρξε ιδιαίτερη, με αμοιβαία ανταλλάγματα και οικονομικά ωφέλη. Η ίδια σύζυγος του δικτάτορα, η Δέσποινα Παπαδοπούλου, είχε άμεση εμπλοκή σε οικονομικές δοσυλληψίες που προκαλούν ερωτήματα. Τον Ιούλιο του 1973, η Δέσποινα Παπαδοπούλου προχώρησε σε δωρεές άνω των 200.000 δραχμών στις Μητροπόλεις Χαλκίδας και Διβών, καθώς και στο ορφανοτροφείο Χαλκίδας. Ωστόσο, αυτό που προκαλεί ενδιαφέρον είναι ότι τα χρήματα προέρχονταν από τα ταμεία της Ολυμπιακής. Η υπόθεση των δωρεών της Δέσποινας Παπαδοπούλου ήταν μόνο ένα παράδειγμα. Μια ακόμα πιο χαρακτηριστική περίπτωση ήταν η μεταβίβαση της βίλας στο Λαγονήσι. Ο Αριστοτέλης Ωνάσης είχε ιδρύσει την εταιρεία Rawson με έδρα τον Παναμά. Η εταιρεία δεν είχε κανένα περιουσιακό στοιχείο, παρά μόνο τη βίλα στο Λαγονήσι. Ο Ωνάσης είχε εκδώσει 1.100 μετοχές της εταιρείας και τις είχε δωρήσει στον Παπαδόπουλο. Με αυτόν τον τρόπο, η μεταβίβαση έγινε χωρίς την καταβολή φόρου μεταβίβασης, καθώς η περιουσία δεν άλλαξε χέρια με απευθείας πώληση, αλλά μέσω δωρεάς μετοχών σε μια offshore εταιρεία.
Σε απόρριτο έγγραφο της ΚΙΠ με ημερομηνία 9 Μαΐου 1973 καταγράφονταν δάνεια που χαρακτηρίζονταν ως χαριστικά ή επισφαλή. Ανάμεσα στους δικαιούχους εμφανίζονταν συγγενείς του Στυλιανού Πατακού, όπως ο συμπέθερός του και ο γαμπρός του, οι οποίοι είχαν την εταιρεία Τουριστικές Επιχειρήσεις Νότου. Η εταιρεία, που ιδρύθηκε το 1971, έλαβε δάνειο ύψους 150 εκατομμυρίων δραχμών, ενώ διεκδίκησε επιπλέον 218 εκατομμύρια δραχμές. Επιπλέον, ο συμπέθερος του Πατακού ζητούσε κρατική επιδότηση κατά 96% για τη δημιουργία κλωστηρίου συνολικού κόστους 300 εκατομμυρίων δραχμών. Τα δύο αυτά δάνεια αναφέρονταν στην έκθεση της ΚΙΠ ως υποέγκριση, επομένως δεν είναι βέβαιο αν τελικά εγκρίθηκαν. Τα συγκεκριμένα έγγραφα συγκαταλέγονται στα ελάχιστα που διασώθηκαν και αποκαλύφθηκαν. Το συνολικό ποσό που αντιστοιχεί στα αναφερόμενα θαλασσοδάνεια ανέρχεται σε 1,5 δισεκατομμύριο δραχμές. Έτσι, από μόλις δύο εκθέσεις προκύπτει ότι ζητήθηκαν συνολικά 3 δισεκατομμύρια δραχμές υπό μορφή θαλασσοδανείων, εκ των οποίων περισσότερα από τα μισά εγκρίθηκαν και εκταμιεύθηκαν. Παρατηρήθηκε ραγδαία αύξηση της δραστηριότητας των ξένων τραπεζών στην Ελλάδα, με κυρίαρχες τις αμερικανικές τράπεζες, ενώ οι ελληνικές φτάνοντας να ελέγχουν το 95% των καταθέσεων και των χορηγήσεων. Αυτή η αυξημένη οικονομική παρουσία υποδηλώνει την ισχυρή επιρροή των ΗΠΑ στη χώρα. Το 2000 δανείστηκε $1 δισεκατομμύριο μέσα σε έναν μόλις χρόνο. Παράλληλα, οι εισαγωγές προκάλεσαν άνω στην ακρίβεια. Όμως υπάρχει και μία διαφορά. Σήμερα έχεις επιλογές. Και εδώ έρχεται η Freedom 24. Και θέλω να τον ευχαριστήσω που ανέλαβε το κόστος για την παραγωγή αυτού του βίντεο. Η μητρική της Freedom ξεκίνησε τη λειτουργία της το 2008 και σήμερα έχει συνολική κεφαλοποίηση που ξεπερνά τα $8 δισεκατομμύρια, πραγματοποιώντας συναλλαγές πάνω από 70 δισεκατομμύρια ετησίως. Στη χώρα μας η πλατφόρμα έχει ξεπεράσει τους 90.000 πελάτες, γιατί έχει επενδύσει στην ελληνική αγορά. Διαθέτει γραφεία στην Ελλάδα με ελληνόφωνο προσωπικό, ώστε να μπορούμε να εξυπηρετηθούμε στη γλώσσα μας εάν χρειαστεί, και είναι επίσημο μέλος του ελληνικού χρηματιστηρίου. Η διαδικτυακή πλατφόρμα είναι πλήρως μεταφρασμένη στα ελληνικά και ιδιαίτερα εύκολη στη χρήση. Η Freedom 24 εποπτεύεται από την Επιτροπή Κεφαλαίου Αγοράς της Κύπρου και τα κεφάλαια των πελατών προστατεύονται από το Ταμείο Αποζημίωσης Επενδυτών μέχρι το όριο των 20.000 που ορίζουν οι ευρωπαϊκοί κανονισμοί. Αν σκέφτεσαι ότι ήρθε η ώρα να επενδύσεις στις διεθνείς χρηματαγορές, σε ETF, ομόλογα ή μετοχές, μπορείς να ανοίξεις δωρεάν λογαριασμό στο σύνδεσμο που θα βρεις στην περιγραφή του βίντεο. Αν δεν είσαι ιδιαίτερα εξοικειωμένος με τις επενδύσεις, οι πιστοποιημένοι σύμβουλοι της Freedom δημοσιεύουν σε καθημερινή βάση προτάσεις που πιθανόν να ταιριάζουν και στο δικό σου επενδυτικό προφίλ. Ευχαριστώ ξανά τη Freedom για τη συνεργασία. Για τον Καμάρα που βγήκε ο Καμάρας! Γκολ! Το γκολ του Καμάρα! Το τρίτο γκολ του αριστερή του Καμάρα! Το γκολ του που 3-0! Πώς μπήκε ο Καμάρας! Πώς μπήκε μέσα στην τρύπα ο μεγάλος ο Καμάρας! Με τον αναγκαστικό νόμο 127 του 1967, το άρθρο 24 προέβλεπε ότι ο Υπουργός Προεδρίας της Κυβερνήσεως μπορούσε να διαλύσει τη διοίκηση ενός αθλητικού σωματείου, εάν αυτή παραβίαζε τα εκ των ισχυόντων νόμων και κανονισμών. Ο Γενικός Γραμματέας Αθλητισμού, Κωνσταντίνος Ασλανίδης, διόρισε τον λοχαγό των ΛΟΚ Μιχάλη Κίτσιο ως επίτροπο στον Παναθηναϊκό, ο οποίος στη συνέχεια ανέλαβε την προεδρία του συλλόγου. Επί των ημερών της Χούντας η ομάδα άνθησε, φτάνοντας μέχρι τον τελικό του κυπέλου στο Wembley το 1971, μια πρωτόγνωρη επιτυχία για ελληνική ομάδα. Το 1973 εκλέχτηκε πρόεδρος του Παναθηναϊκού ο Σπύρος Ανέστης. Μετά την πτώση της Χούντας το 1975 αποκαλύφθηκε ότι ο Ανέστης ήταν άνθρωπος του Ιωαννίδη, ο οποίος είχε υποσχεθεί αν εκλεγόταν δικός του άνθρωπος ως πρόεδρος της ομάδας θα μεριμνούσε προσωπικά για την επέκταση του γηπέδου της Λεωφόρου Αλεξάνδρας. Αντίστοιχη ήταν η κατάσταση και στον Ολυμπιακό. Τον Δεκέμβριο του 1967 τη θέση του Προέδρου Ανδριανόπουλου ανέλαβε ο Γενικός Διευθυντής της ΔΕΗ Κώστας Μπουζάκης. Όμως ουσιαστικά τον σύλλογο δικούσε ο νέος έφορος, ο αντισταγματάρχης στο ΛΟΚ, ο Δημήτρης Παπαπαστόλου, που αργότερα ανέλαβε διοικητής των ελληνικών δυνάμεων καταδρομών στην Κύπρο και θεωρείται ο εγκέφαλος της απόπειρας δολοφονίας του Μακαρίου. Το πρώτο
πρώτο ημίχρονο η υπεροχή ήταν με το μέρος του Ολυμπιακού, ο οποίος επιχείρησε επικίνδυνες επιθέσεις, σε μια από τις οποίες στο 17ο λεπτό κατόρθωσε με τον Αργυρούδη να παραβιάσει τα... Η παρουσία στρατιωτικών στις ομάδες ήταν έντονη, με τελεσίγραφα να αποστέλλονται στις διοικήσεις. Χαρακτηριστικό παράδειγμα αποτελεί η υπόθεση του Ελληνογάλου ποδοσφαιριστή του Ολυμπιακού, δηλώνοντας αριστερός και εκφράζοντας ανοιχτά την απέχθειά του για το καθεστώς, αναγκάστηκε να εγκαταλείψει τη χώρα τον Ιούνιο του 1973. Όταν επέστρεψε το Σεπτέμβριο του ίδιου έτους ως παίχτης της Λανς για ένα φιλικό αγώνα με την ΑΕΚ, κρατήθηκε από την ασφάλεια για 6 ώρες, με αποτέλεσμα να μην του επιτραπεί να αγωνιστεί. Τέλος, ένα από τα πιο γνωστά περιστατικά της εποχής ήταν ο τσακωμός του Μίμη Δωμάζου με τον ίδιο τον Ασλανίδη. Πάω την πόρτα, μου λέει η ιδιαίτερα του περιμένετε γιατί μιλάει μέσα. Μετά από παιδιά, ελάτε. Μόλις πάω να ανοίξω την πόρτα, σου είπα, μου λέει, όταν είσαι εσύ θα κάνεις ό,τι θέλεις. Εκεί τσαντίστηκα. Που σε μάζεψα τις παράγκες και σε έκανα αυτό. Εκεί. Έξω αλήτη μου λέει. Με φώναξες μου λέει. Που λέω, δεν θα σε αφήσω να παίξεις την εθνική. Άσε μα τώρα, έξω αλήτη μου λέει και τέτοια. Έφυγε. Η σχέση της Εκκλησίας με το ελληνικό κράτος ήταν ανέκαθεν στενή, με τις εκάστοτε κυβερνήσεις να επιχειρούν διαφορετικούς βαθμούς ελέγχου και επιρροής. Μέχρι το 1968, οι κληρικοί στην Ελλάδα δεν ήταν πλήρως δημόσιοι υπάλληλοι. Οι μισθοί τους καλύπτονταν κυρίως από τις εισφορές των πιστών και τα έσοδα των ναών, ενώ το κράτος συμμετείχε περίπου στο 4% του συνολικού ποσού. Με το νομοθετικό διάταγμα 469/1968, η Χούντα αποφάσισε να εντάξει όλους τους κληρικούς στο κρατικό μισθολόγιο και από τότε θεωρούνταν πλήρως δημόσιοι υπάλληλοι. Η Χούντα είχε πολλούς λόγους να βάλει τους κληρικούς στο κρατικό μισθολόγιο. Από τη μία, τους έλαχε πιο εύκολα, αφού η επιβίωσή τους εξαρτιόταν πλέον από το κράτος. Έτσι ήταν πιο δεκτικοί στην προπαγάνδα της δικτατορίας και προωθούσαν το μήνυμά της: Ελλάς Ελλήνων Χριστιανών. Από την άλλη, η κίνηση αυτή παρουσίαζε τη Χούντα ως προστάτη της Εκκλησίας, ενισχύοντας τη σχέση της με την εκκλησιαστική ηγεσία. Σκέψου μια εποχή όπου το φεστιβάλ Woodstock, σύμβολο ειρήνης και ελευθερίας, γινόταν αποδεκτό παντού, εκτός από μια χώρα που το πρόβλημα δεν ήταν η αντικουλτούρα, αλλά οι γεγέδες με τα μακριά μαλλιά. Στην Ελλάδα, ένας και μοναδικός κινηματογράφος, το σημερινό Θέατρο Παλάς, προβάλλει το ντοκιμαντέρ Woodstock. Στην αίθουσα βρίσκονται 2.000 θεατές, αλλά άλλες 3.000 μένουν απ' έξω. Όταν καταλαβαίνουν ότι δεν μπορούν να μπουν, σπάνε τα ρολά και εισβάλλουν. Η αστυνομία επεμβαίνει και κάνει 13 προσαγωγές, με αποτέλεσμα η προβολή της ταινίας να διακοπεί βία. Ωστόσο, τα δημοσιεύματα της εποχής δίνουν μια άλλη εικόνα. Το ίδιο το καθεστώς είχε εγκρίνει την προβολή της ταινίας και μάλιστα με δωρεάν είσοδο στην πρεμιέρα και παρουσία του σκηνοθέτη. Η τεράστια προσέλευση νέων προκάλεσε χάος και όσοι έμειναν εκτός εξοργίστηκαν. Όχι για πολιτικούς λόγους, αλλά γιατί έχασαν την ευκαιρία να δουν την ταινία δωρεάν. Η λογοκρισία βέβαια δεν έλειψε. 2 εβδομάδες αργότερα η ταινία προβλήθηκε ξανά, αλλά με κομμένες σκηνές που περιείχαν γυμνό, βρυσίες και ναρκωτικά. Το ίδιο βέβαια είχε συμβεί και σε άλλες χώρες, αλλά στην Ελλάδα το Woodstock έγινε ένας μύθος, με τους μεν να μιλούν για καταστολή νεολαίας και τους δε να τονίζουν ότι το ίδιο το καθεστώς είχε επιτρέψει την προβολή. Εθνικό Ίδρυμα Ραδιοφωνίας Τηλεοράσεως. Ανακοινούται ότι από τις 11 και 30 ώρες εκηρύχθη ο στρατιωτικός νόμος καθάπασαν την επικράτεια. Επιτρέπεται η σύλληψη και φυλάκιση παντός προσώπου άνευ τηρήσεως ή ασδήποτε διατυπώσεως ή τη άνευ εντάλματος της αρμοδίας αρχής και χωρίς να συντρέχει αυτόφορος κατάληψης. Απαγορεύεται πάσα συνάθρησης ή συγκέντρωσης εν κλειστό χώρο ή εν υπέτρο. Πάσα πιάπτη θα διαλύεται δια των όπλων. Απαγορεύεται η σύσταση ή ουδήποτε συνεταιρισμού επιδιώκοντος συνδικαλιστικούς σκοπούς. Η απεργία απαγορεύεται απολύτως. Επιτρέπεται έρευνα κατά την διάρκεια της ημέρας και της νυχτός άνευ περιορισμού τινός εις ταξιδιωτικά οικίας, δημόσια καταστήματα και πολιτικάς υπηρεσίας. Απαγορεύεται η ανακοίνωση ή δημοσίευση πληροφοριών καθιονδήποτε τρόπον και δια του τύπου, ραδιοφώνου και τηλεοράσεως άνευ προηγουμένης λογοκρισίας. Επιστολέ και παν μέσων ανταποκρίσεως υπόκεινται εις λογοκρισίαν. Πας ιδιώτης διαπράττων αξιόπινων πράξιν, έστω και μη στρεφομένην κατά της ασφαλείας των ενόπλων δυνάμεων της χώρας,
υπάγεται στην αρμοδιότητα των εξαιρετικών δικαστηρίων, στρατοδικείων. Μιλώντας για τη Χούντα, πολλοί σέκονται στους αριθμούς. Ανάπτυξη, σταθερότητα, μεγάλα έργα. Όμως, ας αφήσουμε για λίγο τα νούμερα και ας δούμε την πραγματικότητα. Γιατί πίσω από τις οικονομικές αναλύσεις υπήρχε η καθημερινή ζωή. Και αυτή δεν μετριέται σε ποσοστά και συλλογισμούς. Ας δούμε πώς ήταν να ζεις στην Ελλάδα της επταετίας, όπου ο φόβος, η λογοκρισία και η καταπίεση ήταν η πραγματική σταθερά της εποχής. Με την υπογραφή του αντιστράτηγου Οδυσσέα Αγγελή, αρχηγό του ΓΕΣ, και με την υπόδειξη των Παπαδόπουλου, Μαρκεζίνη και Πατακού, η Χούντα κατήργησε βασικά άρθρα του συντάγματος, αφαιρώντας από τους πολίτες θεμελιώδη δικαιώματα. Η καθημερινότητα των πολιτών χαρακτηριζόταν από φόβο και έλεγχο. Οι τηλεφωνικές συνομιλίες και η αλληλογραφία παρακολουθούνταν, ενώ στον τύπο, τις τέχνες και τα γράμματα επικρατούσε λογοκρισία. Ο κύριος Παπαδόπουλος, αντιβασιλεύς και πρωθυπουργός μας και υπουργός εξωτερικών μας και υπουργός εθνικής αμήνης μας και παιδείας μας και θρησκευμάτων μας. Τι σαΐνι ήταν. Η Χούντα εκδίωξε από το δημόσιο τομέα όσους είχαν αριστερές πεποιθήσεις. Η καταγγελία μη νομιμοφρόνων ήταν συχνό φαινόμενο, με επαγγελματικές ομάδες όπως θυρωροί και περιπτερούχοι να λειτουργούν ως πληροφοριοδότες της ασφάλειας. Στην εκπαίδευση, οι μαθητές υποχρεώνονταν να εμνούν τους συνταγματάρχες, ενώ οι καθηγητές με αριστερές απόψεις απολύονταν. Απαγορεύονταν βιβλία με κόκκινο εξώφυλλο ή συγγραφείς που θύμιζαν τον κομμουνισμό. Γενικότερα, η Ελλάδα της οικονομικής ανάπτυξης και των μεγάλων έργων ήταν επίσης η Ελλάδα της λογοκρισίας, της καταπίεσης και της απόλυτης κρατικής επιτήρησης. Γιατί τελικά οι αριθμοί δεν λένε πάντα όλη την αλήθεια. Με είχαν κρεμάσει σε μια μπάρα που είχαν μέσα στα ανακριτικά γραφεία, όπου και με είχαν αφήσει κρεμασμένον επί 3,5-4 ώρες, μαστιγώνοντας με ένα καλώδιο. Μαστίγωνε ο ίδιος ο Καγματάρχης Τεφλογιαννάκος, μπροστά ήταν η Μάλιος Μπάμπαλης. 13 Αυγούστου 1968. Ο Γεώργιος Παπαδόπουλος, συνοδευόμενος από 2 μοτοσικλέτες και ένα αυτοκίνητο ασφαλείας που ακολουθούσε σε απόσταση 10 μέτρων, αναχωρεί από τη βίλα του στο Λαγονήσι με προορισμό την Αθήνα. Κατά τη διαδρομή, καθώς περνά από μια υπόγεια σύραγγα, μια ισχυρή έκρηξη σημειώνεται μέσα σε αυτήν, ανοίγοντας 2 μεγάλες τρύπες στο οδόστρωμα. Η βόμβα, ωστόσο, καθυστερεί να κραγεί κατά 2 δευτερόλεπτα, με αποτέλεσμα να μην πλήξει το στόχο της, τον ίδιο τον Παπαδόπουλο. Ο δράστης καταφέρει να διαφύγει κολυμπώντας, όμως μέσα σε λίγα λεπτά η περιοχή έχει περικυκλωθεί από δυνάμεις της χωροφυλακής. Λίγο αργότερα εντοπίζεται ένας άνδρας να κρύβεται κάτω από έναν βράχο, φορώντας μόνο το μαγιό του. Πρόκειται για τον Αλέξανδρο Παναγούλη. Ο Παναγούλης είχε υπηρετήσει στο Σύνταγμα Πεζικού στη Βέρεια, από όπου λιποτάκτησε και ίδρυσε την οργάνωση Εθνική Αντίσταση, στο πλαίσιο της οποίας οργάνωσε την απόπειρα δολοφονίας του δικτάτορα. Συλλαμβάνεται και οδηγείται στο κέντρο βασανιστήριων της ΕΣΑ. Στη συνέχεια μεταφέρεται στις φυλακές Μπογιατίου, όπου παρέμεινε κρατούμενος για σχεδόν 4,5 χρόνια. Κατά τη διάρκεια της φυλάκισής του, επιχείρησε 4 φορές να αποδράσει, χωρίς όμως επιτυχία. Κάθε αποτυχημένη απόπειρα απόδρασης είχε ως αποτέλεσμα σκληρότερα βασανιστήρια. Ωστόσο, ο ίδιος δεν λύγησε και αρνήθηκε να αποκαλύψει ονόματα συνεργών, επιμένοντας ότι είχε ενεργήσει μόνος του. Τελικά, απελευθερώθηκε στις 21 Αυγούστου 1973, στο πλαίσιο της Γενικής Αμνηστίας που παραχώρησε το καθεστώς Παπαδόπουλου σε μια προσπάθεια να δείξει μια πιο φιλελεύθερη εικόνα. Ο Αλέξανδρος Παναγούλης εξελέγει βουλευτής στις εκλογές της 17ης Νοεμβρίου 1974 με την Ένωση Κέντρου Νέες Δυνάμεις. Ωστόσο, σύντομα ήρθε σε ρήξη με την ηγεσία του κόμματός του και παραιτήθηκε, παραμένοντας ανεξάρτητος βουλευτής. Ο λόγος της ρήξης ήταν οι καταγγελίες του για συνεργασία πολιτικών προσώπων με τη Χούντα. Ανάμεσα στα ονόματα που κατονόμασε ήταν ο Δημήτρης Τσάτσος και ο τότε υπουργός Εθνικής Άμυνας Ευάγγελος Αβέροφ. Οι καταγγελίες του προκάλεσαν πολιτική αναταραχή, ενώ ο ίδιος δέχθηκε απειλές για τη ζωή του. Επί Χούντας, εάν κοίταζες τη δουλειά σου, δεν σε πείραζε κανείς. Ο κοινός στόχος όλων των βασανιστών ήταν τα νεαρά άτομα που ανήκαν στη μεγάλη ανώνυμη μάζα.
Αυτοί υπέφεραν τα πιο σύνθετα και επίμονα βασανιστήρια, καθώς δεν είχαν αναγνωρισιμότητα ή πολιτική επιρροή. Τα ονόματά τους δεν μαθαίνονταν ποτέ. Αντίθετα, οι επώνυμοι κρατούμενοι συνήθως γλίτωναν τα σκληρότερα βασανιστήρια, όχι από κάποια επίοικια της Χούντας, αλλά γιατί ακολουθούσαν έντονες αντιδράσεις από το εξωτερικό και την κοινή γνώμη. Η Χούντα συχνά χρησιμοποιούσε αυτούς τους κρατούμενους για να τους βγάλει δημόσια και να διαψεύσουν τις καταγγελίες για βασανιστήρια, σε μια προσπάθεια να αποδυναμώσει τη διεθνή κριτική εναντίον της. Χτύπησε το κουδούνι. Ο αστυνόμος Πανός, συνοδευόμενος από 5 άνδρες, στέκονται στην πόρτα. Οι άνδρες εισβάλλουν στο σπίτι και αρχίζουν να το ερευνούν. Ο Κοροβέσης και ο φίλος του μεταφέρονται στο κτίριο της ασφάλειας. Μπαίνοντας στο γραφείο των ανακρίσεων, ο Σπανός τον κοιτάζει. Το τι έχεις κάνει από την ημέρα της Επαναστάσεως είναι γνωστό στις αρχές. Ο Κοροβέσης ανήκει στο πατριωτικό μέτωπο, αλλά αρνείται να μιλήσει. Ο Σπανός εκνευρίζεται και ξεκινά να το χτυπά. Το πουκάμισό του γεμίζει αίματα. Υπάρχουν 2 τρόποι ανάκρισης: ο πολιτισμένος και ο επιστημονικός. Ποιος είναι ο πολιτισμένος, ρωτάει με ειρωνία ο Κοροβέσης. Αυτός που κάνουμε τώρα. Και ο επιστημονικός, αυτός που θα ακολουθήσει. Τον ανεβάζουν στην ταράτσα, τον πετάνε στο πλησαριό και τον δένουν. Ακολουθεί η φάλαγγα. Ύστερα τον οδηγούν στο υπόγειο και τον πετάνε σε ένα κελί. Τις επόμενες μέρες οι ανακρίσεις συνεχίζονται. Στο γραφείο, ο Καραπαναγιώτης και ο Λάμπρου συνεχίζουν την ανάκριση. Ο Λάμπρου του λέει: ο κόσμος είναι χωρισμένος στα 2. Από τη μία, οι κομμουνιστές, από την άλλη, εμείς, ο ελεύθερος κόσμος. Υπάρχει η Αμερική και η Ρωσία. Τίποτα άλλο. Εμείς τι είμαστε? Ο Περικλής Κοροβέσης ήταν ένα από τα πρώτα θύματα της Χούντας, καθώς συνελήφθη λίγο μετά το πραξικόπημα. Για 1 μήνα υπέστη σκληρά βασανιστήρια. Χρειάστηκαν 6 μήνες μέχρι να καταφέρει να περπατήσει ξανά. Τότε τελικά αφέθηκε ελεύθερος. Ένας από τους πιο διαβόητους χώρους βασανιστήριων ήταν και το στρατόπεδο του Διονύσου, όπου διοικητής ήταν ο Κωνσταντίνος Παπαδόπουλος, αδελφός του Γεωργίου Παπαδόπουλου. Στις 7 Ιουνίου 1967, ο Γεώργιος Παπαδόπουλος δήλωσε δημόσια: αν υπάρξουν αποδείξεις για βασανιστήρια, θα κρεμάσουμε τους υπαίτιους στην πλατεία Συντάγματος. Οι υπεύθυνοι των βασανιστήριων όχι μόνο δεν τιμωρήθηκαν, αλλά ανταμείφθηκαν με διακρίσεις και ανώτερες θέσεις στον κρατικό μηχανισμό. Ένα από τα σημαντικότερα γεγονότα ήταν η καταγγελία της Ελλάδας στο Συμβούλιο της Ευρώπης για παραβιάσεις των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Το 1969 κατατέθηκε αναφορά με μαρτυρίες για βασανιστήρια και καταστολή, η οποία οδήγησε σε διεθνή κατακραυγή κατά της Χούντας. Ο Πατακός συγκεκριμένα είχε δώσει εντολή να απαγορευτεί η είσοδος ξένων ερευνητών και είχε χαρακτηρίσει τις διεθνείς καταγγελίες ως ανθελληνική προπαγάνδα. Αυτή η στάση οδήγησε τελικά στη διεθνή απομόνωση της Ελλάδας με την αποχώρησή της από το Συμβούλιο της Ευρώπης το 1969. Δεν επρόκειτο να δικαστεί στην Επιτροπή Εξυπουργών του Συμβουλίου της Ευρώπης η Ελλάδα, αλλά επρόκειτο να δικαστεί η Ευρώπη εις ό,τι αφορά τα υπόλοιπα συμμετέχοντα μέλη. Παίρνουν 15 εκατομμύρια και θέλουν να μου δώσουν 500, 600, 800 σε 1 εκατομμύριο να σηκωθώ να φύγω. Πού να πάω? Και βλέπετε ότι έχω τόσα ζωντανά αεροκάμ. Αυτή είναι η ζωή μου. Άμα με διώξουν τώρα στα 65 μου χρόνια, πού πρέπει να πάω? Και με αυτά τα λεφτά τι θα πάρω? Πιπέρι? Για αλάτι. Τι χτήμα θα πάρω δηλαδή? Θα δώσω ένα χτήμα 30 στρέμματα, 33 στρέμματα να πάρω μισό στρέμμα με τα λεφτά που μου δίνουν. Το 1972, με το νομοθετικό διάταγμα 1211/72, υπογράφηκαν οι συμβάσεις για το τρίτο δηληστήριο. Όπως είπαμε, τελικά το έργο δεν ανατέθηκε στον Ωνάση, αλλά μοιράστηκε κατά τα 2 τρίτα στο Στρατεία Ανδρεάδη και κατά το 1 τρίτο στο Λάτσι, με ιδιαίτερα ευνοϊκούς όρους. Το καθεστώς ανέλαβε την υποχρέωση να απαλωτριώσει 3.000 στρέμματα στην Πάχη Μεγάρων για λογαριασμό της εταιρείας Στραν ΑΕ, ιδιοκτησίας του Ανδρεάδη, και 1.000 στρέμματα στην Ελευσίνα για το Λάτσι. Ωστόσο, η εξέλιξη των 2 επενδύσεων δεν ήταν ίδια. Ενώ η απαλωτρίωση στην Ελευσίνα προχώρησε, στα Μέγαρα ξέσπασε έντονη αντίδραση από τους κατοίκους. Στις 14 Οκτωβρίου 1973, περίπου 12.000 άνθρωποι συγκεντρώθηκαν φωνάζοντας «Αυτή η γη είναι δική μας», σε μία από τις πρώτες μεγάλες λαϊκές κινητοποίησεις κατά της Χούντας.
Η αντίσταση αυτή οδήγησε στη ματαίωση των σχεδίων, ανατρέποντας τα σχέδια του Ανδρεάδη. Δυστυχώς αυτοί πολεμάνε να το κάνουν 4 τσιφλίκια στην Ελλάδα. 4 τσιφλίκια να κάνουν, 4, ένας ο Νάσης, ένας ο Τάδε, να διαμεράσουν την Ελλάδα σε 4 και οι άλλοι να είναι μαύροι, να δουλεύουν ήλωτες εκεί κάτω. Με το πέρασμα του χρόνου, ο Παπαδόπουλος επιχείρησε να χαλαρώσει τον σκληρό έλεγχο της Χούντας, σε μια προσπάθεια να βελτιώσει την εικόνα του εντός και εκτός Ελλάδας. Σε αυτή την κατεύθυνση προχώρησε σε κινήσεις όπως το κλείσιμο ορισμένων τόπων εξορίας και την αποφυλάκηση όλων των πολιτικών κρατουμένων. Την ίδια περίοδο, ο Παπαδόπουλος προχώρησε στην κατάργηση της μοναρχίας και ανακήρυξε τον εαυτό του πρόεδρο της Δημοκρατίας με το δημοψήφισμα της 29ης Ιουλίου 1973. Ναι, εις το δημοψήφισμα. Η ανάθεση της Πρωθυπουργίας στον Σπύρο Μαρκεζίνη τον Οκτώβρη του 1973, η κατάργηση του στρατιωτικού νόμου και ο προγραμματισμός εκλογών για τις 10 Φεβρουαρίου 1974 ήταν μέρος αυτής της προσπάθειας, μιας μετάβασης σε ένα πολιτικό σύστημα με περισσότερες ελευθερίες, αν και το καθεστώς παρέμενε αυταρχικό στον πυρήνα του. Λέει της Ελλάδος, ως τους οποίους αυτή τη στιγμή απευθύνομαι. Η εξέγερση του Πολυτεχνείου δεν ήταν ένα ξαφνικό ξέσπασμα, αλλά η κορύφωση ενός κύματος αντίστασης που ξεκίνησε ήδη από τις αρχές του 1973. Οι φοιτητές διεκδικούσαν ελεύθερες φοιτητικές εκλογές, την κατάργηση του νόμου 1347 που προέβλεπε υποχρεωτική στράτευση των αντιφρονούντων φοιτητών και την αποκατάσταση της αυτονομίας των πανεπιστημίων. Οι φοιτητές θεώρησαν ότι δεν υπήρχε άλλη επιλογή από την άμεση δράση, οδηγώντας στην κατάληψη του Πολυτεχνείου στις 14 Νοεμβρίου 1973. «16 Νοεμβρίου, 9 η ώρα το βράδυ. Οι διαδηλωτές στείνουν οδοφράγματα γύρω από το Πολυτεχνείο. Ομάδες διαδηλωτών καταλαμβάνουν κυβερνητικά κτίρια. 10 και 4 τα πρώτα τεθωρακισμένα της αστυνομίας εμφανίζονται έξω από το Πολυτεχνείο και ρίχνουν δακρυγόνα προς διαδηλωτές στην πλατεία της Λεωφόρου Αλεξάνδρας. 10 και μισή η αστυνομία ρίχνει δακρυγόνα μέσα στο Πολυτεχνείο. Χιλιάδες διαδηλωτές κατεβαίνουν από τη Λεωφόρο Αλεξάνδρας συγκρουόμενοι με τις αστυνομικές δυνάμεις. 17 Νοεμβρίου, 12.30 ώρα τα μεσάνυχτα, τα πρώτα τάγκς ξεκινούν με κατεύθυνση το Πολυτεχνείο. 1 παρατέταρτο, οι πρώτες φάλαγγες αρμάτων φτάνουν στη Λεωφόρο Αλεξάνδρας και λίγο αργότερα στην Πατησίων. Στη 1 η ώρα, οι διαδηλωτές αρχίζουν να διαλύονται. Πολλοί βρίσκουν καταφύγιο σε πολυκατοικίες που έχουν ανοιχτές τις πόρτες, ενώ ελεύθεροι σκοπευτές παίρνουν θέσεις στα γύρω κτίρια. 2 παρά 10 τα ξημερώματα, ο ραδιοφωνικός σταθμός του Πολυτεχνείου διακόπτει προσωρινά τη μετάδοσή του. 2 η ώρα, τα άρματα μάχης λαμβάνουν θέση μπροστά στην πύλη του Πολυτεχνείου. Οι διαδηλωτές φωνάζουν ότι είναι άπλοι. 3 η ώρα, ένα άρμα ρίχνει την κεντρική πύλη του Πολυτεχνείου. 3 άτομα τραυματίζονται. Οι άνδρες του ΛΟΚ και της αστυνομίας εισβάλλουν στο χώρο του Πολυτεχνείου. Οι φοιτητές συλλαμβάνονται και οδηγούνται έξω με τα χέρια ψηλά. 7 το πρωί, συνεργεία καθαρισμού επιχειρούν να απομακρύνουν τα ίχνη των συγκρούσεων. 11 η ώρα, κηρύσσεται ο στρατιωτικός νόμος. Το Πολυτεχνείο δεν ήταν μια κομματική εξέγερση. Ήταν η φωνή μιας κοινωνίας που δεν άντεχε άλλο. Ο λαός είναι αυτός που ξεσηκώνεται όταν φτάνει στα όρια του. Και έπειτα τα κόμματα σπέβδουν να εκμεταλλευτούν την οργή του, να την ενσωματώσουν στο δικό τους αφήγημα, να αντλήσουν πολιτικά ωφέλη. Τώρα στο αφήγημα, αν υπήρξαν νεκροί μέσα ή έξω από το Πολυτεχνείο, δεν αλλάζει την ουσία της καταστολής. Η πραγματικότητα είναι ότι βασανιστήρια υπήρξαν, βίαιη καταστολή υπήρξε, νεκροί υπήρξαν. Η ένταση στο στρατό μεγάλωνε, καθώς πολλοί αξιωματικοί αντιδρούσαν στις φιλελεύθερες κινήσεις του Παπαδόπουλου. Το κλίμα γίνονταν όλο και πιο έντονο, προμηνύοντας μια νέα ανατροπή.
Ο Ιωαννίδης ήταν ο μόνος από τους πρωτεργάτες του πραξικοπήματος που δεν είχε αναλάβει κυβερνητικό πόστο. Παρέμενε στο στρατό. Πολλοί τον πίεζαν να αναλάβει δράση, βλέποντάς τον ως τη μοναδική λύση. Παρόλο που ο Παπαδόπουλος είχε πληροφορίες ότι ο Ιωαννίδης σχεδίαζε την ανατροπή του, αρνιόταν να το πιστέψει. Τον θεωρούσε όχι μόνο προσωπικό του φίλο, αλλά και τον πιο έμπιστο άνθρωπο μέσα στο στρατό. 25 Νοεμβρίου 1973, 3 και 4 το πρωί. Άρματα μάχης ξεκίνησαν. Οι οδηγοί ήξεραν μόνο τον προορισμό τους, τίποτα άλλο. 30 άρματα μάχης στάθηκαν στην πλατεία Συντάγματος. Τα τηλέφωνα νεκρώθηκαν, η επικοινωνία διακόπηκε. 5 και 4 το πρωί, τάγκς σταματούν έξω από την πολυτελή κατοικία στο Λαγονήσι. 4 εξωματικοί μπαίνουν στη βίλα. Ο Παπαδόπουλος τους κοιτάζει και καταλαβαίνει πως πίσω από το πραξικόπημα είναι ο πιστός του φίλος, ο Ιωαννίδης. Του παίρνουν το όπλο και του παραδίδουν μια γραπτή διαταγή. Είναι η απόφαση των ενόπλων δυνάμεων περί επεμβάσεως και απομακρύσεως του εκ της θέσεως του Προέδρου Δημοκρατίας. Ο Παπαδόπουλος και η σύζυγός του τίθενται σε κατοίκον περιορισμό. Σύμφωνα με τον κύκλο του Παπαδόπουλου, περισσότερο τον ενόχλησε η ανατροπή από τον φίλο του, τον Ιωαννίδη, παρά η ίδια η ανατροπή. Ο Ιωαννίδης επέβαλε ξανά στρατιωτική δικτατορία. Η περίοδος αυτή σημαδεύτηκε από νέες συλλήψεις, βασανιστήρια και έντονη καταστολή. Όλες οι μεταρρυθμίσεις και τα έργα που είχε σχεδιάσει ο Παπαδόπουλος ακυρώθηκαν. Οι πολιτικές συμφωνίες που είχε συνάψει διακόπηκαν, ενώ τα σχέδια για εκλογές εγκαταλείφθηκαν ολοκληρωτικά. Η χούντα του Ιωαννίδη που διαδέχθηκε τον Παπαδόπουλο μετά τα γεγονότα του Πολυτεχνείου αποδείχθηκε ακόμα πιο σκληρή και αυθαρχική. Όμως η πιο μοιραία κίνηση του Ιωαννίδη ήταν το πραξικόπημα της 15ης Ιουλίου 1974. Το πραξικόπημα είχε ως στόχο την ένωση της Κύπρου με την Ελλάδα. Ωστόσο, αυτή η ενέργεια έδωσε στην Τουρκία το τέλειο πρόσχημα για την εισβολή της στις 20 Ιουλίου 1974. Η εισβολή στην Κύπρο, γνωστή ως επιχείρηση Ατήλας, οδήγησε σε μια εθνική τραγωδία, με χιλιάδες νεκρούς, πρόσφυγες και το διαμελισμό του νησιού. Το ψευδοκράτος που εγκαθιδρύθηκε στο κατεχόμενο βόρειο τμήμα της Κύπρου παραμένει διεθνώς μη αναγνωρισμένο, με μοναδική εξαίρεση την Τουρκία. Μέσα σε λίγες μέρες η κατάσταση στην Ελλάδα κατέρευσε. Οι στρατιωτικοί, ανίκανοι να διαχειριστούν την κρίση, βρέθηκαν σε αδιέξοδο. Η Αμερική, βλέποντας το χάος που προκάλεσε η Χούντα Ιωαννίδη, κάλεσε τον Κωνσταντίνο Καραμανλή να επιστρέψει στο Παρίσι. Έτσι, τη νύχτα της 23ης Ιουλίου 1974 η Χούντα κατέρευσε. Ο Καραμανλής επέστρεψε στην Ελλάδα και ανέλαβε την Πρωθυπουργία. Συγκέντρωση λαού από την εποχή της απελευθερώσεως, όπως την χαρακτήρισαν οι ξένοι δημοσιογράφοι, πραγματοποιήθηκε μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα, όταν εγνώστη ότι επιστρέφει στην Ελλάδα ο κύριος Κωνσταντίνος Καραμανλής για να αναλάβει την διακυβέρνηση της χώρας, για να υποδεχθεί τον Έλληνα πολιτικό που επέστρεφε στην πατρίδα ύστερα από 11 περίπου χρόνια. Η ελληνική Νιρεμβέργη άρχισε σήμερα στις 9. Σας ομιλώ από τον Κορυδαλό, όπου ο Παπαδόπουλος, ο Ιωαννίδης, ο Μακαρέζος, ο Λαδάς, ο Πατακός, όλα τα μεγάλα ονόματα της 7χρονης δικτατορίας κάθισαν ήδη στο εδόλιο του κατηγορουμένου. Μετά την πτώση της Χούντας, οι πρωτεργάτες του καθεστώτος δεν οδηγήθηκαν άμεσα στη φυλακή. Για αρκετούς μήνες είτε κυκλοφορούσαν ελεύθεροι, είτε βρίσκονταν σε κατοίκον περιορισμό, όπως ο Γεώργιος Παπαδόπουλος. Αυτή η κατάσταση οφειλόταν σε μια ασαφή αμνηστία που δόθηκε από την κυβέρνηση Καραμανλή. Ο νόμος επέτρεψε την απελευθέρωση των αντιφρονούντων της δικτατορίας, αλλά δεν όριζε ρητά αν θα διώκονταν ποινικά. Σύμφωνα με τις πηγές, ο Αριστοτέλης Ωνάσης φέρεται να πρότεινε στο Γεώργιο Παπαδόπουλο να τον φυγαδεύσει στο εξωτερικό. Παρόμοια πρόταση του έκανε και ο Κωνσταντίνος Καραμανλής, δίνοντάς του τη δυνατότητα να εξοριστεί αντί να δικαστεί στην Ελλάδα. Ο Παπαδόπουλος όμως αρνήθηκε και επέλεξε να μείνει. Λίγο αργότερα, η Βουλή των Ελλήνων ξεκαθάρισε ότι τα εγκλήματα της Χούντας δεν καλύπτονταν από την αμνηστία, ανοίγοντας έτσι τον δρόμο για τη δίωξή τους. Η αρχή έγινε όταν μια ομάδα νεαρών δικηγόρων, ανάμεσά τους και ο Αλέξανδρος Λικουρέζος, κατέθεσαν τις πρώτες μηνύσεις με την κατηγορία της εσχάτης προδοσίας. 2 Ιουλίου 1975, ο Άρεος Πάγος χαρακτήρισε την εγκαθίδρυση της δικτατορίας ως βαρύτατο αδίκημα. Παρότι οι κατηγορούμενοι ήταν συνολικά 128, 24 τελικά οδηγήθηκαν ενώπιον της δικαιοσύνης. Για τους υπόλοιπους 104, οι υποθέσεις μπήκαν στο αρχείο, καθώς δεν βρέθηκαν αρκετά επιβαρυντικά στοιχεία. Εις των Νικόλαων Μακαρέζων, δια την πρώτην πράξην θάνατον και καθαίρεσιν, δια την δευτέραν πράξην ισόβιον κάθυρξιν.
εις των στυλιανών πατακών, δια την πρώτην πράξην θάνατον και καθαίρεσιν, δια την δευτέραν πράξην ισόβιον κάθυρξιν. Εις των Γεώργιον Παπαδόπουλων, δια την πρώτην πράξην την ποινή του θανάτου και καθαίρεσιν, δια την δευτέραν πράξην ισόβιον κάθυρξιν. Η έρευνα που έκανα για τη Χούντα με οδηγεί σε ένα βασικό συμπέρασμα. Πρέπει να διαχωρίσουμε την περίοδο του Παπαδόπουλου από του Ιωαννίδη. Δεν μπορούμε να αγνοήσουμε ότι η πολιτική του Παπαδόπουλου, τουλάχιστον σε επίπεδο διαχείρισης της χώρας, είχε και θετικά αποτελέσματα. Όμως δεν πάβει να ήταν ένας ηγέτης που χρησιμοποίησε τη βία ως μέσο πολιτικής έκφρασης. Τα βασανιστήρια, οι πολιτικές διώξεις και οι φυλακίσεις ήταν κομμάτι της πραγματικότητας και ο ίδιος γνώριζε πολύ καλά τι συνέβαινε. Όσο και αν οι υποστηριχτές του καθεστώτος προσπαθούν να τα αρνηθούν, τα γεγονότα είναι αδιαφυσβήτητα. Η ανατροπή του Παπαδόπουλου από τον Ιωαννίδη δεν ήταν μια εσωτερική διαμάχη για την εξουσία, ούτε μια αυθόρμητη εξέλιξη. Στη γεωπολιτική, οι ανατροπές ηγετών δεν γίνονται τυχαία. Ο Παπαδόπουλος, ενώ έχει στηριχθεί από τη ΣΥΠΑ, άρχισε να κινείται αυτόνομα, παίρνοντας αποφάσεις που δεν εξυπηρετούσαν τα αμερικανικά συμφέροντα. Όπως ότι ο Παπαδόπουλος δεν επέτρεψε στις ΗΠΑ να χρησιμοποιήσουν τη βάση της Ελευσίνας κατά τη διάρκεια του Αραβο-Ισραηλινού πολέμου του 1973, γνωστού ως πόλεμος του Γιόμ Κιπούρ. Επίσης, σχεδίαζε την επέκταση των χωρικών υδάτων από τα 6 στα 12 ναυτικά μίλια. Αυτές οι πρωτοβουλίες και πολλές άλλες έδειχναν έναν ηγέτη που δεν ακολουθούσε πλέον τυφλά τις ΗΠΑ. Γι' αυτό, όταν δεν τους ήταν πλέον χρήσιμος, τον ανέτρεψαν. Όσο για το αφήγημα ότι στη μεταπολίτευση τα πράγματα ήταν καλύτερα ή σήμερα είμαστε σε καλύτερη κατάσταση, είναι σαν να μας ζητούν να διαλέξουμε ποιο από τα δύο σκατά μυρίζει λιγότερο. Ένα καθεστώς που επιβλήθηκε με τη βία ή έναν αυτοεξόριστο πρωθυπουργό που επέστρεψε από το Παρίσι με τις ευλογίες των Αμερικανών. Η πτώση της Χούντας δεν ήταν αποκλειστικά αποτέλεσμα της λαϊκής αντίστασης. Όπως ακριβώς και με την επανάσταση της 21ης Απριλίου, έτσι και η λήξη της δικτατορίας ήρθε όταν έπαψε να εξυπηρετεί τα συμφέροντά τους. Η Αμερική έχει 50 πολιτείες, στην πραγματικότητα όμως έχει 51. Μάντεψε ποια είναι 51η.